Έλα, Λίνο. Ήρθαμε. Καλώς τα παιδιά. Μην ανησυχείτε. Ο Λίνος είναι σίγουρος ότι θα τους βρούμε. Την κάνει αυτή τη διαδρομή κάθε μέρα με το διαστημόπλιο. Λες να πάμε έτσι παρεούλα όλοι μαζί με το διαστημόπλιο? Λίνο, πότε? Γιατί δεν μου το πες? Στα πόσα χιλιόμετρα? Τι έγινε? Το έχει πάει για σέρβις. Τι ατυχία είναι αυτή. Πώς θα πάμε τώρα? Πάμε με το αυτοκίνητό μου. Κομμάτια να γίνει. Να πάρω την τσάντα μου. Ναι. Μ' αρέσει που το έχεις. Εμάς μας χρειάζεται τίποτα άλλο να φύγουμε? Να φύγετε. Μαργαρίτα, πού είναι ο ροζ για τα δαγκώματα? Στο πάνω σιτάρι του γραφείου. Μπράβο ρε Μαργαρίτα. Θα πάρω αύξηση. Όχι. Μαργαριτά, ο Λίνος με ρωτάει αν τα έχεις με κανένα παλικάρι γιατί ενδιαφέρεται. Δεν μ' αρέσει ο Λίνος, δεν είναι ο τύπος μου. Γιατί το λες αυτό? Δύο ούφο μαζί, θα κάνετε και μικρά ουφάκια, θα είστε μια ευτυχισμένη οικογένεια. Γελάζαμε. Μάθατε κάτι? Μιλήσατε? Όχι. Ξέρω μόνο το δάγκωσε φίδι. Επίσης ξέρω ότι δεν είναι το μόνο φίδι που τον έχει δαγκώσει. Σας παρακαλώ γιατρέ, μην του πείτε τίποτα. Δεν μου επιτρέπετε να του πω. Θα με βγάλετε όμως από τη δύσκολη θέση να το πείτε μόνοι σας. Ξέρετε, η ζωή μου δεν είναι και η πιο απλή. Εμένα με ενδιαφέρει να σώσει τη δική του ζωή. Πάρε το Λίνο και ελάτε. Έλα, Λίνο. Τι έγινε, τι έπαθε, γιατί κόλλησες? Έλα, μας περιμένουν οι άνθρωποι. Δεν μ' αρέσουν τέτοιες συμπεριφορές, εντάξει. Λίνο, θα τα πάρω. Γιατί δεν ήρθε αυτός? Γιατί δεν καταλαβαίνεις τώρα το αρέσει το περιβάλλον. Ενδιαφέρεται και για τη Μαργαρίτα. Έλα, Λίνο, έλα. Από εδώ, Λίνο, από εδώ. Άντε, τελείωνε.